Μια μέρα μαγεμένη στο μυαλό μου, χαραγμένη, μου θυμίζει πως για πάντα η ζωή μου αλλαγμένη παραμένει. Κάθε στίχος, κάθε beat και κάθε ήχος, αρχή και τέλος στη ζωή. Το πέπρωμενο μίσος κι αν τελείωναν όλα, δεν είχα χρόνο να βιαστώ. Την πνοή μου θα αφήνα σε ένα χαρτί και ένα στυλό. Ένα στυλό. Ήταν η μέρα που ήθελα τα όνειρά μου να δω και την κάθε στιγμή πιο δυνατά να τη ζω. Να προσέχω να αντέχω σε κακό το πιες να πέφτω, μα για τα μάτια του κόσμου να είμαι παιδί καλό. Και όταν θα μου λέγαν ότι πρέπει να επιλέξω, η επιλογή μου ήταν αυτό που θέλω να πω. Γιατί πρέπει να δω το καλό μου, όλοι μου λέγαν, όμως γιατί να μην ξέρω τι είναι καλό. Κι έτσι μίλησα για τη μουσική, μα η αντίδραση όλων δεν ήταν καλή. Επειδή δεν το είχαν επιλέξει αυτοί, μου είπαν πως είχα ξεφύγει από κάθε ηθική. Κι αν αυτό είναι αλήθεια, τότε τι είναι ηθικό? Να σκοτώνω τα όνειρά μου και σαν δούλος να ζω? Όχι, δεν είναι για μένα. Εγώ έτσι δεν μπορώ, σκοτώνω κάθε ηθική και με βαφτίζω κοινικό.